Πάμε νέο spin. Όχι άλλα στοιχήματα. Μην ξεχνάτε like την Bet Creator, το Play Rails, Track Trial, Bet και καρτέλα στατιστικής. 6 τρόποι για να κάνετε το παιχνίδι σας πιο εύκολο, πιο γρήγορο και πιο ενδιαφέρον. Και συνεχίζουμε με τυχερό αριθμό, το νούμερο 35, μαύρο. Συγχαρητήρια στους νικητές. Βαζάν μεγάλο και μονό στην τρίτη δωδεκάδα και στην δεύτερη στήλη. 28, 13 και το 26 γειτονική. Και τα στοιχήματα παρακαλώ είναι ανοιχτά. Όχι άλλα στοιχήματα. «16 κόκκινο τυχερός μας αριθμός, συγχαρητήρια. Στα TR είναι το 16. Μικρό και ζυγό, πρώτη δωδεκάδα, δεύτερη δωδεκάδα και πρώτη στήλη. 5, 24, 33 και το 1 γειτονική στοιχήματα.